Στη σημερινή Ρουμανία της οικονομικής κρίσης, το 25% του συνολικού πληθυσμού ζει κάτω από το όριο της φτώχειας. Υπολογίζεται ότι 3 εκατομμύρια άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει τη χώρα για να αναζητήσουν δουλειά και μια καλύτερη τύχη στο εξωτερικό. Έτσι, στη Ρώσια Μοντάνα, η ελπίδα ότι η νέα επένδυση στην περιοχή θα φέρει πολλές θέσεις εργασίας έχει διχάσει τους κατοίκους. Nie